Βρισκόμαστε στα κεντρικά γραφεία του Συλλόγου Προστασίας Υπερχρεωμένων Οικοκυριών και Επιχειρήσεων και έχουμε την μεγάλη χαρά να συνομιλήσουμε μαζί με τον πρόεδρο του Συλλόγου, δικηγόρο Παραρείο Πάγο, κύριο Ζανή Σιδέρη, ο οποίος θα μας απαντήσει σε κέρια ερωτήματα σχετικά με το φλέγον ζήτημα των κόκκινων δανείων. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Χατζηδοδοσίου, και εσάς και το Law Support για τη σημερινή πρόσκληση. Ένας δανειολήπτης, όταν βρίσκεται σε καθυστέρηση αποπληρωμής του δανείου του, πρέπει άμεσα να προσέχετε στην τράπεζα ή το φαντ, μαζί πάντα με εξειδικευμένο δικηγόρο, προκειμένου να διαπραγματευτεί τη ρύθμιση του δανείου του. Λέω πάντα με εξειδικευμένο δικηγόρο, διότι στις διαπραγματεύσεις αυτές κρύβονται πάρα πολλές παγίδες, ενώ ακόμα και η επικοινωνία με τα φαντς έχει καταστεί πλέον δυσχερέστατη. Επίσης, ο δανειολήπτης πρέπει να είναι οπλισμένος με υπομονή. Οι διαδικασίες αυτές των διαπραγματεύσεων δεν κλείνουν σε 2 μέρες, σε 5 ή σε 7. Εμείς, ως Σύλλογος Προστασίας Υπερχρεωμένων, που χειριζόμαστε εκατοντάδες τέτοιες υποθέσεις, έχουμε υποθέσεις που έχουν διαρκέσει ακόμα και μήνες. Γι' αυτό λοιπόν ο δανειολήπτης δεν πρέπει να αναζητά μαγικές λύσεις. Πρέπει να είναι οπλισμένος με υπομονή, να έχει εμπιστοσύνη στον εκάστοτε δικηγόρο του και θα βρεθεί η χρυσή τομή. Αν αυτό δεν γίνει και ο δανειολήπτης δεχθεί μία διαταγή πληρωμής, η οποία είναι το προστάδιο της κατάσχεσης και του πληστηριασμού, ή ακόμα χειρότερα, κατασχεθεί το ακίνητό του και οριστεί και ο πληστηριασμός αυτού, και πάλι υπάρχουν λύσεις. Όλα τα στάδια αυτά της διαταγής πληρωμής, της κατάσχεσης, του πληστηριασμού προσβάλλονται δικαστικά και αποτελεσματικότατα. Ο δανειολήπτης δεν απαγορεύεται να επαναδιαπραγματευτεί και πάλι το δανειό του. Δεν σημαίνει αν μια διαδικασία διαπραγμάτευση αποτύχει, δεν μπορούμε να κάνουμε νέα. Πολλές φορές αλλάζουν τα δεδομένα, αλλάζουν ακόμα και τα πρόσωπα στο εκάστοτε φαντ ή τράπεζα που χειρίζονται την υπόθεσή μας και η κατάσταση μπορεί να αλλάξει. Είναι πολλές περιπτώσεις που μετά από δεύτερη, τρίτη διαπραγμάτευση φτάσαμε στο σωστό αποτέλεσμα. Παρατηρούμε και κάποιοι δανειολήπτες που έχουν υπαχθεί στον νόμο Κατσέλη βλέπουν αύξηση στη δόση που τους όρισε το δικαστήριο. Τι μπορεί να κάνει σε αυτές τις περιπτώσεις, καθώς δεν αισθάνονται ούτε αυτοί προστατευμένοι? Αυτό πράγματι είναι ένα φλέγον ζήτημα και πάρα πολύ επίκαιρο. Όσοι έχουν υπαχθεί στον νόμο Κατσέλη έχουν δει τη δόση τους ξαφνικά να εκτινάσεται. Έχουμε περίπτωση ζευγαριού δανειοληπτών όπου από μία δόση 550 ευρώ έχει φτάσει 1.270. Αυτό γιατί συμβαίνει, θα ρωτήσει κάποιος. Πρόκειται για μια επινόηση των funds, εξού και είναι φαινόμενο εδώ και 1-2 έτη. Δεν υπήρχε την προηγούμενη δεκαετία, ο νόμος Κατσέλη γνωστόν είναι σε ισχύ από το 2010. Τι κάνουν λοιπόν τα funds? Εκμεταλλευόμενα μια ασάφεια του νόμου, ο νόμος ορίζει έντοκες δόσεις, αλλά δεν αναφέρει αν το έντοκο υπολογίζεται επί του κεφαλαίου που καλείται να πληρώσει ο δανειολήπτης ή επί της δόσης. Έρχονται λοιπόν τα funds εκμεταλλευόμενα αυτή την ασάφεια και λένε ότι εμείς περμηνεύουμε ότι το εντόκος είναι επί του κεφαλαίου και όχι επί της δόσης. Αυτό οδηγεί σε αυτή την εκτείναξη των δόσεων, γιατί αυτός είναι τρόπος εκτοκισμού των δανείων. Όχι εδώ που έχουμε να κάνουμε με έναν νόμο ρύθμισης οφειλών. Και ο τρόπος αυτός οδηγεί σε αυτές τις εκτοξεύσεις των δόσεων. Πώς αντιμετωπίζεται αυτό, θα πει κάποιος? Γιατί είναι εύλογο ο κόσμος πλέον να μην αισθάνεται προστατευμένος και να αισθάνεται ότι είναι με ένα βήμα εκτός του νόμου Κατσέλη. Αυτό αντιμετωπίζεται δικαστικά μέσω των λεγόμενων αιτήσεων ερμηνείας. Προσφεύγουμε δηλαδή στο αρμόδιο ειρηνοδικείο με αίτηση ερμηνείας και ζητούμε να ερμηνευτεί η απόφαση και να αποσαφινιστεί, με λίγα λόγια να το πούμε απλά, αν ο τόκος πρέπει να υπολογίζεται επί της δόσης ή επί του κεφαλαίου. Είμαστε στην ευχάριστη θέση να πούμε ότι στη συντριπτική πλειοψηφία των αποφάσεων τα ειρηνοδικεία δικαιώνουν τους δανειολήπτες και ορίζουν ότι πράγματι ο τόκος πρέπει να υπολογίζεται επί της δόσης και όχι επί του κεφαλαίου, για τους λόγους που προαναφέραμε, γιατί πρόκειται για ένα νόμο ρύθμισης οφειλών. Δεν μπορεί αυτή τη στιγμή ένας δανειολήπτης να καλείται να δώσει 2 και 3 φορές παραπάνω τη δόση που το ορίστηκε και πολλές φορές 2 και 3 φορές παραπάνω το συνολικό ποσό που το ορίστηκε να καταβάλει. Επομένως, ο κόσμος να μην διστάζει να προσφεύγει στο δικαστήριο, γιατί στην παρούσα φάση
η αναλογία θετικών αποφάσεων με αρνητικών είναι συντριπτική. Μιλάμε για ένα ποσοστό 95% με 5% οι απορριπτικές.